κοντά μας τον προπονητή, τον Θοδωρή Κύρια. Πραγματικά σήμερα είδα ματσάρα. Δύο παιχνίδια της K16 με της Χαλκιδόνας και του Εθνικού. Τρέχει στην ομάδα της Χαλκιδόνας. Με κάτι με στεναχώρησε, θα σου το πω και εσένα. Θέλω να μου πεις πώς είδες το σημερινό φιλικό, πώς βλέπεις την ομάδα σου και αν αυτή η ομάδα στη συνέχεια του πρωταθλήματος μπορεί να βελτιωθεί κι άλλο από αυτό που είναι, γιατί από ό,τι είδα στο φιλο αγώνος είναι μικρές ηλικίες, δεν είχες πολλά παιδιά στη δικιά σου, ήταν από πιο κάτω ηλικίες. Θέλω να μου πεις δύο λόγια, δώσ' μας την εικόνα σου εσύ, Θοδωρή. Όσο για το σημερινό παιχνίδι, όπως είπες εσύ, είδες ματσάρα, ήταν ένα παιχνίδι με πολύ πάθος και από τις δύο ομάδες και σίγουρα βοηθάει ότι είχαμε μία από τις καλύτερες ακαδημίες στον Πειραιά. Αυτή του Εθνικού. Σίγουρα βοηθάει στο να μπορούμε να παίξουμε και εμείς καλή μπάλα. Περιθώρια βελτίωσης για τη δικιά μου την ομάδα έχουμε αρκετά, γιατί έχω νεαρούς πιο μικρούς σε ηλικία από ό,τι δικαιολογεί η K18. Μπορούμε να βελτιώσουμε πολλά πολλά πράγματα ακόμα. Υπάρχει... Ελπίζω να γίνει ναι. Συνέχεια και να το δούμε άμεσα τα αποτελέσματα στα επόμενα χρόνια. Υπάρχει σε αυτό το δέντρο της Χαλκιδόνας ταλέντο, σαν παιδιά. Η Νίκαια είναι αθλητομάνα. Ναι. Πάντα υπάρχει ταλέντο στην Νίκαια. Mm-hmm. Υπάρχουν πολλά παιδιά αξιόλογα και ακόμα που έχω παρακολουθήσει και προπονήσει από πιο μικρές ηλικίες από τα junior, υπάρχουν πολλά πολλά πιτσιρίκια που έχουν ταλέντο, αλλά πρέπει να πλαισιωθούν από κατάλληλους ανθρώπους για να δουλευτεί αυτό το ταλέντο. Να έρθω και στο κομμάτι του παιχνιδιού, ότι είμαι, που σου είπα ότι έχω μια δυσαρέσκεια, ενώ ήταν ένα καταπληκτικό κομμάτι, έλειπε μια τριάδα διαιτητών με έναν διαιτητή. Πραγματικά σου κόψαν ένα σίγουρο που δεν ήταν offside, δεν φταίει ο διαιτητή γιατί δεν είχε βοηθούς ώστε να μπορέσουν να τρέξουν. Θέλω να μου πεις ο σχολιασμό σου, γιατί αυτά τα πρωταθλήματα παίζουν χωρίς διαιτητή, χωρίς τριάδα δηλαδή. Το καλύτερο για όλους θα ήταν να υπήρχαν τρεις διαιτητές σε όλους τους αγώνες. Ξέρω ότι η Ένωση είναι δύσκολα με τους διαιτητές. Εδώ δυσκολεύονται τα αντρικά πρωταθλήματα. Μήπως είναι ο λόγος ο οικονομικός, δηλαδή το 5 ευρώ που δίνουν σαν επόπτη δεν τον εδελεάζει να έρθει να παίξει, να σφυρίξει. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Γιατί εγώ στο λέω αυτό, Θοδωρή. Γιατί όταν βλέπουμε δύο τέτοιες ομάδες με τέτοια ποιότητα, χρειαζόμαστε τους τρεις διαιτητές, γιατί εκεί θα βγει και το πιο όμορφο αποτέλεσμα ακόμα. Γιατί σου κόψανε ένα σίγουρο offside που δεν ήταν. Έτσι. Ευλογία θα ήταν να είχαμε και τους τρεις διαιτητές, γιατί όπως είπες και εσύ, θα βοηθούσε ώστε να εξελιχθεί καλύτερα το παιχνίδι, γιατί θα βλέπαμε ίσως ενδεχομένως περισσότερα γκολ. Γιατί πολλές φάσεις κόβονται, όπως συνέβη και με εμάς. Χωρίς να μπορεί να κρίνει καλά ο διαιτητής. Σωστά. Θα μπορούσαν να ήταν πιο καλά τα πράγματα. Θα ήθελες να στείλεις αυτό ένα μήνυμα στην Ένωση. Μακάρι να βρουν λύσεις και να μπορέσουν να παίζουν τουλάχιστον τα εφηβικά πρωταθλήματα, αν όχι τα παιδικά. Να είναι οργανωμένα. Να είναι οργανωμένα με τριάδα διαιτητών. Θα ήταν, ας πούμε, το καλύτερο δυνατό. Σε ευχαριστώ για το χρόνο, σε ευχαριστώ για το σκεπτικό σου, σε ευχαριστώ που μου δίνεις αυτή τη δήλωση, γιατί πραγματικά πρέπει να δει ο κόσμος ότι παίχτηκε ένα φοβερό ποδόσφαιρο σήμερα με μια σπουδαία ομάδα τη Χαλκιδόνα που εγώ δεν την περίμενα να παίζει τέτοιο καλό ποδόσφαιρο. Αντάξια στον Εθνικό. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Το έχουμε κοντά μας. Το Μαυριδάκο Κυριακό. Κυριακό, παίζεις εξτρέμ σήμερα, πραγματικά έπαιξες απέναντι στον Εθνικό. Είσαι ένα χρόνο εδώ στη Χαλκιδόνα, έρχεσαι από τις ακαδημίες της οδηγήτριας και έπαιξε αυτό το δυνατό φιλικό. Θέλω να μου πεις δύο λόγια πώς σου φάνηκε, πώς τον είδες στον Εθνικό, πώς είδες την ομάδα σου και πώς βλέπεις στην πορεία τη δικιά σου ομάδα να πηγαίνει. Ήταν ένα δυνατό παιχνίδι, τα δώσαμε όλα, δεχθήκαμε ένα άτυχο γκολ, δυστυχώς. Από εκεί και πέρα εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, ο Εθνικός είναι σίγουρα μια πολύ δυνατή ομάδα. Εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, δεν καταφέραμε να πάρουμε την νίκη. Πήραμε τον ένα βαθμό της ισοπαλίας και αυτό ήταν. Είσαι ευχαριστημένος που έχεις δώσει τη Χαλκιδόνα και βλέπεις αυτή η ομάδα σιγά σιγά να χτίζεται ακόμα περισσότερο. Είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτή την ομάδα. Είναι πολύ καλές ακαδημίες. Χαλκιδόνα!
η σχέση σου με τον προπονητή σου? Πολύ καλή. Προπονητής είναι εξαιρετικός. Σε ευχαριστώ, αγόρι μου. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Κοντά μας το Ρωμάριο, πόσο χρόνο είσαι? 14. Δεν έχει σχέση με το παιχνίδι το ηλεκτρονικό? Το Ρωμάριο. Απλώς σε συνωνυμία, έτσι. Θέλω να μου πεις πώς είναι το σημερινό παιχνίδι. Παίζεις δεξί μπακ, δεν παίζεις? Και είσαι παιδί της Χαλκιδόνας από μωρό. Θέλω να μου πεις πώς είναι το σημερινό φιλικό. Το ψινό που σημερινό πρωτάθλημα, γιατί δεν είναι φιλικό, είναι πρωτάθλημα. Έχετε πάρει άλλο έναν πόντο, νομίζω, και έβγαλε την περασμένη αγωνιστική και πήρατε χ. Μια σπουδαία ομάδα με τον εθνικό. Θέλω να μου πεις πώς έδωσε το παιχνίδι και πώς βλέπεις την ομάδα τη δικιά σου. Το παιχνίδι ήταν πολύ δυναμικό. Τα παιδιά ήταν σίγουρα μεγαλύτερα. Πολύ καλή, έχει πολλές καλές ακαδημίες ο εθνικός. Ήταν ένα εισάξιο παιχνίδι. Αυτό. Θεωρείς δίκαιο το αποτέλεσμα? Ναι, μπορεί να το καλύτερο αποτέλεσμα που μπορείς να έχεις αυτό το μάτσο. Είσαι ευχαριστημένος από την απόδοσή σου? Ναι. Η σχέση σου με τον προπονητή σου πώς είναι? Είναι πολύ καλή. Σε κυνηγάει? Όχι. Όχι, έτσι. Σ' αγαπάει, έτσι. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ευχαριστώ.